Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Λοιπόν, σήμερα είναι Παρασκευή, το γυρίζω μία μέρα αυτό το βίντεο πριν να ανέβει και με αφορμή την ημέρα που ήταν αφιερωμένη στις γυναίκες στην επιστήμη, είπα να κάνω ένα βίντεο με 4 βιβλία ενδεικτικά που με έχουν εμπνεύσει και έχουμε κάποιες ηρωίδες οι οποίες είναι πρότυπα για κάθε γυναίκα, για κάθε κορίτσι που θέλει να πετύχει τα όνειρά του σε αυτόν τον κόσμο και προσπαθούν να πρωτοστατήσουν σε έναν χώρο ο οποίος πολλές φορές μπορεί να είναι ανδροκρατούμενος. Πάμε να ξεκινήσουμε με την μέτρο του είδους, την Άλλη Hazelwood. Όλα της τα βιβλία είναι αφιερωμένα σε τέτοιες γυναίκες, αλλά εγώ προτίμησα το Roi Mat επειδή είναι και young adult, δηλαδή μπορούν να το διαβάσουν και έφηβοι, μπορούν να το διαβάσουν και ενήλικες και έχουμε το βιβλίο αυτό μία κοπέλα η οποία έχει παρατήσει το σκάκι εδώ και 4 χρόνια μετά το θάνατο του μπαμπά της, αλλά για χάρη μίας φίλης της αναγκάζεται να παίξει μόνο σε έναν αγώνα, ίσα ίσα για να έχει μέλη η ομάδα, για να μπορεί να κατέβει σε έναν αγώνα και να διαγωνιστεί έτσι σε ένα επίπεδο μέσα στη ΣΥΠΑ, στο εσωτερικό μιας πολιτείας, ανάμεσα σε άλλα σχολεία και της λέει στο τέλος «Άστο μωρέ, 1-2 αγώνες παίξε». Έλα όμως που στον πρώτο αγώνα διασταυρώνεται ο δρόμος της με τον πρωταθλητή εκείνης της στιγμής και τον κερδίζει. Αυτό είναι στο πρώτο κεφάλαιο του βιβλίου. Οπότε την βουτάνε κάποιοι σκάουτερ, βρε καλό μου, βρε χρυσό μου, έλα να παίξεις σκάκι. Γιατί έχει μυαλό, γιατί πιστεύουν στις ικανότητές της. Και φυσικά εκεί που υπάρχουν άνθρωποι που θα σε πιστέψουν και θα σε στηρίξουν, την ίδια στιγμή υπάρχουν και κάποιοι άλλοι που θα σε πολεμήσουν. Υπάρχουν λοιπόν αυτοί οι οποίοι την πολεμούν, είναι άντρες και προσπαθούν μάλιστα να τη χτυπήσουν και κάτω από τη ζώνη. Κάποιες φορές τα καταφέρνουν, κάποιες άλλες όχι. Εννοείται ότι σε έναν χώρο όπως είναι ο χώρος του σκακιού που θεωρείται καθαρά ανδροκρατούμενο, στο να μπει μια τόσο δυνατή πρωταγωνίστρια στο παιχνίδι είναι από μόνο του κάτι πάρα πολύ ανατρεπτικό και μακάρι να δώσει το έναυσμα και σε άλλα κορίτσια να δοκιμάσουν αυτό το άθλημα που απαιτεί συνδυαστική σκέψη, ικανότητα, πάρα πολύ μεγάλη μαθηματική δυνότητα και καμία επιστήμη δεν είναι αποκλειστικότητα κανενός φύλου. Και αυτό είναι κάτι που θέλω να είναι ξεκάθαρο σε αυτό το βίντεο. Όλοι μπορούν και έχουν δικαίωμα να δοκιμάσουν, να κάνουν τα πάντα. Και δυνητικά όλοι μπορεί να είναι καλοί σε διαφορετικά πράγματα, χωρίς αυτό να χρειάζεται μία ταυτότητα φύλου. Δεύτερο βιβλίο, και θα μπορούσε να θεωρηθεί και λίγο εκτός θέματος, αλλά μου άρεσε, το έβαλα, με αφορά και θα το βάλω, θα το κρατήσω. Είναι της Natalie Jenner, τα κορίτσια του Bloomsbury. Έχουμε 3 διαφορετικές γυναίκες οι οποίες στη δεκαετία του 50-60 προσπαθούν να πάρουν τα ενία ενός βιβλιοπωλείου και συναντούν πάρα πολύ μεγάλες αντιξότητες, γιατί φυσικά οι άνδρες λένε εκείνη την εποχή ότι μια γυναίκα είναι προορισμένη να κάνει οικογένεια, παιδιά, να μεγαλώνει τα παιδιά της και τέλος το παραμύθι. Όμως αυτές οι 3 γυναίκες θέλουν να αλλάξουν τη ζωή τους. Κάποιες είναι παντρεμένες, κάποιες άλλες όχι. Κοινός παρονομαστής, η απουσία ευτυχίας. Άλλος ένας κοινός παρονομαστής, η αγάπη για τα βιβλία και τη γυναική επιχειρηματικότητα. Με έναν τρόπο πάρα πολύ πρωτοποριακό, αλλά και απόλυτα συμβατό με την εποχή που περιγράφει, αυτό το βιβλίο ήταν κάτι το οποίο ήρθε και μου φώναζε μέσα στο πρόσωπο, πάλεψε για αυτά τα οποία θέλεις. Πάλεψε για αυτά που ονειρεύεσαι. Και το να έχεις βιβλιοπωλείο μπορεί να μην είναι επιστήμη, αλλά μπορεί να αναχθεί σε ολόκληρη επιστήμη το να βοηθάς τους ανθρώπους να βρίσκουν τα κατάλληλα βιβλία, αυτά που θα τους δώσουν απαντήσεις σε δύσκολα ερωτήματα στη ζωή τους. Και να μπούμε απολύτως εντός θέματος. Bonnie Garmus, μαθήματα χημείας. Τι να πει κανείς για την πρωταγωνίστρια, μία εξαιρετικά δυναμική χημικό σε έναν χώρο εξαιρετικά ανδροκρατούμενο, εκεί στην
δεκαετία του 60 με 70 στην Αμερική. Μία γυναίκα που όλοι της έλεγαν ότι δεν θα τα καταφέρεις, την είχαν απορρίψει, είχαν πάει να της φάνε τη δουλειά και της λένε «Μα γυναίκα είσαι, βάλε ένα χαμόγελο, χαμογέλα, κάνε λίγο τη γλυκούλα». Θα επικαλεστώ από ένα βιβλίο της Άννα Χουάνγκ, μία αφιέρωση που είχε κάνει στην πρώτη σελίδα σε ένα βιβλίο της και ήταν ο βασιλιάς της οκνηρίας μάλιστα, για την πρωταγωνίστριά της. «Σε σένα που σου λένε συνέχεια να χαμογελάς, γράψου το στα παλιά σου παπούτσια. Είσαι τέλεια έτσι όπως είσαι». Και αυτό κάνει η πρωταγωνίστριά μας, τους γράφει όλους, μπαίνει σε μια μαγειρική εκπομπή, σε κάτι που απευθυνόταν καθαρά στο γυναικείο κοινό και μέσα από τη χημεία προσπαθεί να τους εξηγήσει το πώς πρέπει να τρώνε, πώς να στηρίζουν όχι την οικογένειά τους, αλλά πρώτα απ' όλα τον ίδιο τους τον εαυτό. Γιατί το φαγητό είναι πράξη αυτοφροντίδας και προσωπικής αγάπης. Έτσι λοιπόν βοηθάει όχι μόνο τον εαυτό της να συντηρήσει τον εαυτό της και το παιδί της, αλλά και άλλες γυναίκες να αλλάξουν τη ζωή τους ριζικά. Το τέλος ειδικά είναι η απόλυτη κάθαρση. Ένα βιβλίο που με έκανε να νιώσω πάρα πολύ περήφανη για όλες εκείνες τις γυναίκες που στάθηκαν πρωτοπόροι για την εποχή τους, κατάφεραν να διεκδικήσουν πράγματα και να αλλάξουν έστω και λίγο τον χάρτη. Και πάμε στο τέταρτο και τελευταίο της Felicia Kingsley, «Θα σε περιμένω στο Central Park». Εδώ έχουμε τη Βικτόρια, μια κοπέλα η οποία έχει πάρα πολύ μεγάλες αξιώσεις, μπορεί να γίνει διευθύντρια στο τμήμα επιμέλειας του εκδοτικού οίκου, αλλά έχει από την άλλη μεριά τον Night Underwood, έναν συνάδελφό της άντρα, ο οποίος θεωρεί λίγο ότι λόγω του φίλου μου, έλα τώρα, εγώ θα την πάρω τη θέση, γιατί είμαι αυτός που είναι, είμαι ο Night. Δεν είναι ένας ανίκανος, δεν είναι κενός περιεχομένου, απλώς έχει ικανότητες, γιατί εντάξει, έχουμε δει πάρα πολλές φορές και στην πραγματικότητα φέλους να επιπλέουν, για να μην πω κάτι άλλο, αλλά είναι αλαζονικός. Αλλά όμως που με τη Βικτόρια βρίσκει το μάστορά του, δεν του χαρίζει κάστανα και ο διευθυντής λέει ότι «ΟΚ, από τη στιγμή που έχω δύο εισάξια βιογραφικά και εσάς τους δύο να τρώγεστε στα τακόρια, ας καταφέρει να κερδίσει ο καλύτερος». Πώς? Λύνοντας ένα θέμα με μία συγγραφέα, η οποία όπου θαύματος ξαφνικά τα κακαρώνει, πεθαίνει, οπότε πρέπει να βρουν λύσεις στο πρόβλημά τους και αρχίζει να φαίνεται σιγά σιγά στον ορίζοντα ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα, πολύ μεγαλύτερο από το θάνατο της συγγραφέως τους και προσπαθούν να το λύσουν. Αυτό το πρόβλημα καταφέρουν να το λύσουν, αλλά τους προκύπτει ένα άλλο που λέγεται έρωτας. Αυτό το βιβλίο και δεν έχει να κάνει με την επιστήμη, το διάλεξα γιατί έχει να κάνει με τον ανταγωνισμό, τον αθέμητο φυσικά, στον χώρο της εργασίας και στο πώς αντιμετωπίζεται μια γυναίκα που λέει ανοιχτά ότι θέλει να κάνει καριέρα και το δηλώνει, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα πατήσει επιπτωμάτων, οπότε και όλοι την λένε αλαζονική σκύλα που δεν κοιτάει να πλύνει κανένα πιάτο, να κάνει οικογένεια, γιατί αυτός είναι ο ρόλος, ενώ ο ρόλος του άντρα είναι να είναι στον εργασιακό στίβο και όχι μέσα στο σπίτι, χαζομάρες. Όταν θες να έχεις οικογένεια, έχεις και υποχρεώσεις. Όταν θες να εργάζεσαι, έχεις και υποχρεώσεις. Δεν έχεις μόνο δικαιώματα. Και έχουμε λοιπόν εδώ μια γυναίκα απόλυτα δυναμική, απόλυτα πρότυπο, η οποία ξέρει να διεκδικεί την θέση της μέσα σε έναν ανδροκρατούμενο χώρο. Και εδώ θα πω ένα μεγάλο μπράβο και στη Felicia Kingsley, αλλά και σε όλους τους άντρες, που όπως και ο πρωταγωνιστής μας, όταν βλέπουν ότι μια γυναίκα είναι ανώτερο ή τους είναι πιο ικανή, δεν διστάζουν να της πούνε πάρε τα ηνία, πάρε τα σκύπτρα και τράβα το δρόμο σου. Εμείς ακολουθούμε. Χωρίς να σημαίνει ότι είμαστε δουλοπρεπείς και σκύβουμε το κεφάλι. Όχι. Απλώς αναγνωρίζουμε ότι ένας άνθρωπος είναι πιο ικανός από εμάς και ακολουθούμε γιατί μπορεί να διεκπεραιώσει και να φέρει εις πέρας μία κατάσταση με πιο πλήρη τρόπο από ότι κάποιος άλλος. Και κλείνοντας αυτό το βίντεο, αυτό το οποίο θα ήθελα να πω είναι ότι ενώ όλα δείχνουν ότι είμαστε στον 21ο αιώνα και έχουν γίνει κάποια βήματα πρόοδου, τα οποία ναι, είναι και θεσμικά κατοχυρωμένα, υπάρχουν ακόμα
πολλά να γίνουν, γιατί υπάρχει πολύ μεγάλο μισθολογικό χάσμα ανάμεσα στους άνδρες και στις γυναίκες. Πολύ πιο εύκολα θα δικαιολογήσουμε στο όνομα του δυναμισμού ή του οξύθυμου του πράγματος μία άσχημη συμπεριφορά από έναν άντρα, όμως μία γυναίκα θα σπεύσουμε να τη χαρακτηρίσουμε ιστερική, στρίγκλα, σκύλα και ούτω καθεξής. Φυσικά, ακόμα και τώρα βλέπουμε ότι τα γυναικεία σώματα είναι πεδίο αντιπαράθεσης και έρηδας για την κοινωνία, με το δικαίωμα στην ασφαλή πρόσβαση στις αμβλώσεις, πράγμα το οποίο κατ' εμέ δεν συνιστά καν θέμα συζήτησης. Αυτό είναι κάτι το οποίο αρχίζει και τελειώνει πάνω στο γυναικείο σώμα, οπότε κανένας άλλος δεν έχει δικαίωμα να εκφέρει άποψη. Και στις 25 Φλεβάρι στο Ευρωκοινοβούλιο ψηφίζεται για μια ακόμη φορά το δικαίωμα και παίζεται το δικαίωμα των γυναικών στις ασφαλείς αμβλώσεις. Πάει να γίνει η δεύτερη φάση της ψήφισης του νόμου, στο οποίο θα καταχυρωθούν ακόμα μεγαλύτερες λεπτομέρειες, ακόμα περισσότερα δικαιώματα. Πολλοί κόσμος δεν το ξέρει, οπότε ναι, αυτό το οποίο θα ήθελα να πω σαν φινάλε σε αυτό το βίντεο, πριν από το να είστε χαρούμενοι και να διαβάζετε αυτά που σας αρέσουν, είναι ότι το δικαίωμα μίας γυναίκας πάνω στο σώμα της είναι αυστηρά δικό της και δεν απασχολεί και δεν θα έπρεπε να απασχολεί κανέναν άλλον. Μέχρι την επόμενη φορά εννοείται να μου είστε χαρούμενοι και να διαβάζετε αυτά που σας αρέσουν, και κάτω στα σχόλια περιμένω να μου γράψετε βιβλία που είδατε γυναίκες μέσα και είπατε ότι αυτές οι γυναίκες ναι είναι πρότυπα, ή να είδατε άντρες που να είπατε ότι ναι, αυτοί αντιπροσωπεύουν ένα νέο υγιές πρότυπο ανδρισμού, χωρίς αυτό να στερεί κάτι από την, αν θέλετε έτσι, αξιοπρέπειά τους και ευγένεια που κάθε άνθρωπος δεδομένο οφείλει να έχει. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και φυσικά σας περιμένω το επόμενο Σάββατο. Μέχρι τότε τα ξαναλέμε και να διαβάζετε. Γεια σας!